Αν και αγωνίστηκε χωρίς τον Δημήτρη Διαμαντίδη, που ένιωσε μυϊκό σπασμό στη γάμπα και για προληπτικούς λόγους έμεινε εκτός δωδεκάδας, ο Παναθηναϊκός ήρθε με κεκτημένη ταχύτητα από το Μιλάνο και την νίκη επί της Αρμάνι για να κερδίσει τον ΚΑΟΤ στο ΆΚΑ με 101-72. Ο Λόγκαν με 22 πόντους ήταν ο πρώτος σκόρερ του τριφυλιού, που είχε άλλους 4 παίκτες με διψήφιο αριθμό πόντων, ενώ για τους Δραμηνούς ξεχώρισε ο Μισελ με 22 πόντους και 14 rebound. After less than 48 hours, I believe that we play with good motivation and enough concentration and that we play one more good game. Όμως για μια ακόμη φορά, μέσα σε λιγότερο από 48 ώρες, καταφέραμε να παίξουμε ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι με υψηλά κίνητρα και με υψηλή αυτοσυγκέντρωση και αγωνιστήκαμε καλά. Το σκορ μας αδικεί λίγο, εντάξει, αλλά αν αναλογιστούμε με ποια ομάδα παίζαμε, νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός είναι η καλύτερη ομάδα της Ευρώπης μακράν και το τελευταίο παιχνίδι στην Αρμάνι με εντυπωσίασε για μια ακόμη φορά. Για πυρός και σιδήρου πέρασε ο Ολυμπιακός από το κλειστό του Αγίου Θωμά, νικώντας την ομάδα του Αμαουρησίου πολύ δύσκολα με 89-84. Οι Ερυθρόλευκοι παρουσιάστηκαν πολύ κακοί λίγες μέρες πριν από το κρίσιμο παιχνίδι με τη Γαλατάσαράι για την Ευρωλίγκα στην Τουρκία και βρέθηκαν να χάνουν με 35-24. Ωστόσο, γύρισαν το παιχνίδι, προηγούμενοι με 56-43, αλλά οι γηπεδούχοι δεν είχαν πει την τελευταία τους λέξη. Μείωσαν σε 76-75 και 84-81 λίγο αργότερα, αλλά οι Πειραιώτες βρήκαν τις λύσεις στο τέλος. Ο Σπανούλης είχε 16 πόντους για τους νικητές, ενώ εντυπωσιακός ήταν για το Μαρούσιο Κόμματος με 32 πόντους, 8 rebound και 11 κερδισμένα φάουλ. Πολύ απλά πιστεύω ότι οι παίκτες μου δεν έχουν καλή ατομική προετοιμασία το παιχνίδι και αθλητική και μπασκετική κουλτούρα. Αυτό μας λείπει πάρα πολύ. Δυστυχώς τα χρέη των προηγούμενων ετών, τα οποία είναι δυσαναπήλυτα, δεν μπορούν να αναλυθούν, νομίζω μας δημιουργούν αυτό το πρόβλημα να είμαστε μια ενισχυμένη ομάδα. Και είναι κρίμα γιατί πραγματικά έχουμε παίκτες οι οποίοι έχουν προσωπικότητα, έχουν προσφέρει στο ελληνικό μπάσκετ. Με μία αντεπίθεση διαρκείας στο δεύτερο ημίχρονο, ο κολοσσός του Βασίλη Φραγκιά νίκησε και τον Άρη στη Ρόδο με 70-64 και εξακολουθεί να φιγουράρει στην πρώτη τριάδα του φετινού πρωταθλήματος, αποτελώντας την πολύ μεγάλη και ευχάριστη έκπληξη. Εξαιρετικός για τους Δωδεκανήσους ήταν για μία ακόμα φορά ο Άγγελος Τσάμις με 21 πόντους και 10 rebound. Για τους κίτρινους που διεκδίκησαν το θετικό αποτέλεσμα ως το τέλος, Ταπούτος και Τζέιμς είχαν αμφότεροι από 19 πόντους. Και το πιο σημαντικό είναι αυτό που θέλω να πω, να καταλάβουμε ότι ξαφνικά η ομάδα δεν έχει γίνει ούτε η Μπαρτσελώνα, ούτε οι Lakers, ούτε είμαστε ομάδα η οποία χτίστηκε να κάνει πρωταθλητισμό. Τα παιδιά προσπαθούν σκληρά κάθε μέρα, η διοίκηση προσπαθεί σκληρά για να είναι τυπικής υποχρέωσης απέναντι σε όλους. Πιστεύω ότι κάποιοι δεν είναι έτοιμοι να ανταποκριθούν στις απαιτήσεις μιας τόσο βαριάς φανέλας. Εγώ μέχρι τώρα τους έχω στηρίξει, τους καλύπτω. Σε ένα συναρπαστικό παιχνίδι, ο Πανιώνιος επικράτησε στα ηλίσια του Ηλυσιακού με 78-76. Οι Κιανέρυθροι προηγήθηκαν με 60-43, αλλά οι γηπεδούχοι βρήκαν τα ψυχικά και αγωνιστικά αποθέματα να γυρίσουν το παιχνίδι, φτάνοντας τον αγώνα στον πόντο. Ωστόσο, οι πολλές χαμένες βολές εκατέρωθαν στο τέλος, αλλά και τα άστοχα σουτ των Ματαλών και Νάνα διαμόρφωσαν το τελικό αποτέλεσμα. Προφανώς, και όταν το παιχνίδι στο τρίτο δεκάλεπτο έχει αυτή τη διαφορά στο σκορ από εμάς, για να γυρίσει υπάρχουν πολλά πράγματα που συμβαίνουν. Ένα από αυτά είναι η πολύ καλή άμυνα και η προσπάθεια στον ευνηδιασμό του Ηλυσιακού. Δεύτερον είναι τα πεδαριώδη λάθη που κάναμε εμείς. Σήμερα με τους έμπειρους καταφέραμε να γυρίσαμε ένα παιχνίδι. Το έχουμε κάνει πολλές φορές. Και στον πρώτο γύρο, κάποια στιγμή στο time out, όταν ήμασταν μεγάλη διαφορά πίσω, είχα πει ότι στον πρώτο γύρο είχε γίνει το ίδιο από τους 19. Σε λιγότερο από 10 λεπτά είχαμε πάει στο καλάθι στη Νέα Σμύρνη. Είπα τα παιδιά, άρα μπορούμε να το κάνουμε σίγουρα και στο γήπεδό μας. Με τον Χάρη Γιαννόπουλο να δίνει ρεσιτάλ ευστοχία σταματώντας τους 30 πόντους, με 6 στα 7 τρίποντα,
5 rebound και 4 assist, το 7ψυχο Περιστέρι νίκησε εντός έδρας τον Ίκαρο Καλιθέας με 81-69. Παρά το γεγονός ότι η ομάδα των δυτικών προαστίων αγωνιζόταν χωρίς τους Μπόατενγκ, Ρόμπι και Πέτρουλα, ανέτρεψε το μείον 8 του 15ου λεπτού, πέρασε μπροστά στο σκορ στην επανάληψη και επέστρεψε στις επιτυχίες μετά από 6 αγωνιστικές. Όσο για τον Ίκαρο, παρελθόν αποτελεί από τον πάγκο του, ύστερα από 3 χρόνια συνεργασίας, ο Άρης Λικογιάννης, με τον οποίο λύθηκε κοινή συνενέση συνεργασία. Η νίκη είναι έξυπνη λογική, αλλά εμείς είναι τρίτο παιχνίδι που παίξαμε καλά, παίξαμε σαν ομάδα. Έχουμε παιδιά τα οποία έχουμε μόνο 2-3 έμπειρα παιδιά που ξέρουν να διαχειρίζονται καταστάσεις όταν κάτι έρθει άσχημο, στραβώσει. Στο δεύτερο ημίχρονο κάθε ένας έπαιξε για τον εαυτό του. Δεν έπαιξε κανένας για την ομάδα. Δεν υπήρχε κίνηση, δεν υπήρχε κυκλοφορία. Σπάγαμε το παιχνίδι χωρίς να μεταφέρουμε την μπάλα από τη μία πλευρά στην άλλη, με πολλούς παίκτες να κρατούν την μπάλα διαρκώς στα χέρια τους και να εκβιάζουν προσπάθειες. Με το Δήμο Ντικούδη να πετυχαίνει 23 πόντους και το Γιάννη Καλαμπόκη 16, ο ΠΑΟΚ έκαμψε στο τέλος την αντίσταση της Καβάλας, νικώντας την στην Πηλαία με 66-60. Ντούβνιακ και Πέτγουεϊ έκαναν την πρώτη εμφάνισή τους με τη φανέλα του δικέφαλου του Βορρά. Για την ομάδα του Δημήτρη Πρίφτη φάνηκε απουσία του Τέιλορ, ενώ είδε τους Καραποστόλου και Πάσαλης να έχουν συνολικά 37 πόντους. Βρήκαμε λύσεις ακόμη και στην ζώνη, παρόλο που δυσκολευτήκαμε σε κανένα 2 επιθέσεις και φτάσαμε στη νίκη. Ελπίζουμε ότι με την πάροδο του χρόνου τα νέα παιδιά θα βρεθούν περισσότερο μεταξύ τους. Έχει δρόμο το πρωτάθλημα. Πιστεύω λειτουργήσαμε αρκετά καλά σαν ομάδα. Δεδομένων των απουσιών που είχαμε του Τέιλορ και του Καραθανάση και έχοντας μια δύσκολη εβδομάδα με ιώσεις και κάποιους μικρούς τραυματισμούς που μας δημιούργησαν πρόβλημα στην προετοιμασία μας για αυτό το παιχνίδι.